Γεια σας παιδιά, σήμερα όπως βλέπετε παίζουμε το αγκάριο και ας πάμε να παίξουμε. Δεν το έχω παίξει, πρώτη φορά το κατεβάζω και θα χάσω σίγουρα. Εγώ παίζω το αγαράμπι, αλλά εντάξει, μην πάμε στα θέματα. Θα με φάει ο βλάκας. Πρέπει να φάμε μπαλάκια γιατί αυτός είναι πολύ τεράστιας. Τεράστιος είναι. Είναι και πολλά μπαλάκια και αυτό είναι κακό. Είναι πολύ κακό. What the fuck, what the fuck, what the fuck. Πες με αυτό. Όχι, όχι. Μας έβαζε και μια μέλισσα. Πάμε. Τέτοιο. Τώρα προχωράμε. Είναι πολύ μεγάλη. Αυτό δεν πρέπει να το φάμε, πρέπει να το φάμε. Στη βλακεία θα μας φάει αυτό. Εμείς είμαστε σφεντώνες. Μόνο αυτό θα πάμε να φάμε. Πάμε να φάμε. Αυτό. Τόσο γρήγορα τρέχει. Όπα, μας έβαγε αυτός. Κατώ λεφτά έχω, δεν ξέρω γιατί, δεν ξέρω πώς παίρνεις. Νομίζω πρέπει να γεμίσεις level, δεν ξέρω. Ναι, πρέπει να γεμίσεις level. Οπα. Δεν κολλάει καθόλου. Και έχω δικά μου ίντερνετ. Ωραία. Θα παίξουμε και άλλα 3 μάτς και θα φύγουμε. Δεν θα υπάρχουν επεισόδια, απλώς είναι το πρώτο μου βίντεο. Έχουμε και άλλες ευκαιρίες. Πολλές διαφημίσεις μαζί. Ναι, 50 ευρώ πήραμε. Και πήραμε λεφτά. Και άλλη μια φορά και δεν παίζουμε. Βασικά θα παίξουμε για άλλες 5. Δεν μου αρέσει το αγκάριο. Ωραία. Μας έβαγε αυτό τη σκυλάτσι. Μπαίνω εγώ στο σκύν όμως. Θα μαζί μου τα λεφτά. Με φάει μέλισσα. Ευτυχώς δεν με έφαγε. Θα με είχε τσιμπήσει. Θέλω να φάω αυτή την αράχνη. Το φεγένας. Ταραντούλα. Με φάει η ταραντούλα. Το 100 θα με φάει. Καρκάδιλας. Τεράστιος. Πώς πάμε γύρω. Όλησε. Τι αυτός. Βρατσίες! Πάμε λίγο να παίξουμε. Ωραία, πάμε να φάμε τα μπαλάκια γιατί χωρίς μπαλάκια δεν παίζουμε. Και ένα φάξ μας έφεγε.
που λέει και το ενί κιόλας. Όσα μπαλάκια τρώμε, τόσα μεγάλοι γινόμαστε. Το ξέρετε αυτό? Αλλά παίρνουν και level. Δεν είναι αυτό μόνο ότι τρώμε μπαλάκια. Έλα ρε να τα τρώγα. Έλα να μου λίγο μεγάλος να είχα γίνει. Ωραία, πάμε. Ωραία. Τρώμε. Και δεν χοντρένουμε. Έλα να σε φάω εσένα τώρα. Πώς μεγαλώνει. Όχι, δεν λένε αυτά. Αμότσο. Πλατσίες. Και μια φορά παίρνουμε και δεσπογιάτι. Δεν ξέρω αν μου φάει ένας γρήγορα, δεν θα πω γιατί δίνει ευκαιρίες στο αγκάριο. Φυσικά πρέπει να πάμε. Τώρα μας έφυγαν γρήγορα και δεν τον σκότωσε. Δεν ξέρω τι έγινε. Τέτοιο. Όχι, πρέπει να πάμε με 2 level γρήγορα. Η μπαταρία δεν μου καταναλωθεί και μπορεί να με ανεβάσω το βιντεάκι. Φυσικά θα ανεβάσω κι άλλο. Αυτό είναι το πρώτο βίντεο μου. Ωραία, φάγαμε αυτό εδώ. Και γίναμε και πιο μεγάλος. Το φάγαμε και γίναμε πιο μεγάλος. Μπορεί να κάνω καινούριο σκορ που είμαι τόσο μεγάλος, γιατί ποτέ δεν έχω γίνει τόσο μεγάλος. Θέλω να γίνω όπως αυτή τη... Τι είναι αυτή η βλατσία. Σιγά. Πάμε. Μας έφυγε μας η μέλισσα. Τι είχε. Πρέπει γρήγορα να τα βρω αυτά. Όπα. Μα είμαστε πολύ μικροί. Θέλω να μεγαλώσω πολύ. Γεια σας, γεια. Και θα κάνω ένα βίντεο που θα είναι το Slither.io που το έχω και το έχω παίξει πολλές φορές. Γεια.